Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο θα ξαναπηγαίνατε στη Σαντορίνη? Είναι ο δεύτερος προορισμός παγκόσμια για ταξί του μέλιτος. Συμβουλή. Κοντά στη θάλασσα, παίζουμε ρακέτες, πάμε μακριά και πάρα πολύ πιάνο γιατί είναι μαύρο. Σαντορίνη έχετε πάει? Ναι. Πείτε μου, σας άρεσε? Πού σας άρεσε? Αγαπημένο μέρος? Ία. Ωραία, γιατί? Γιατί ήταν πιο ήρεμη, όχι τόσο κοσμοπολιτική, Ναι. πολύ παρεΐστικη και με ωραία μαγαζιά τότε που πήγα. Είναι ωραία η Σαντορίνη. Ευχαριστούμε. Έλα να σου πω, είναι για ερωτευμένους η Σαντορίνη. Άντζελα, έχετε πάει στη Σαντορίνη? Έχω πάει στη Σαντορίνη, ήταν οι πρώτες διακοπές που πήγαμε με τις φίλες μου, δεν ήταν τελευταία ηλικίου και πήγαμε 5 κορίτσια, περάσαμε πάρα πολύ ωραία, θα τα γράψεις. Sex and the City. Θα τα ξέρω, θα τα Ναι. γράψεις. 5 κορίτσια μου έχει πέσει. Όχι, άμα το γράψεις δεν λέω τι κάναμε, πάντως περάσαμε. Αλλά περάσαμε πάρα πολύ. Κύριε, κάνατε θράψη στη Σαντορίνη? Δεν θα το έλεγα. Φυσικά. Στην δρομή. Πάλι. Ναι, πείτε. Πείτε. Λοιπόν, τι να σας πω. Πείτε για τη Σαντορίνη, την ξέρετε καλύτερα. Ξέρω πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, παραλίες για παιδάκια, ο Μονόλιθος. Η μόνη παιδιά. Η μόνη καλή. Παραλίες με τρελό γλέντι στην παραλία, στο κλαμπ Τζότζο. Φωνάζετε, φωνάζετε. Γύρι του Σωτήρος, στον πύργο. Καλό φαγητό, πάρα πολύ καλό στο καμάρι, μια πιτσαρία εκπληκτική, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Διαφήμιση, ξέρω. Από το ημεροφίλι, Ναι. Στα φυρά. Στα φυρά. Με τα πόδια, μέσα Στα φυρά. στο προφητηλία να πάτε 20 Ιουλίου, πολύ ωραίο μοναστήρι. Επίσης στη Μεσαρά μια πολύ ωραία ταβέρνα, ο Κρητικός λέγεται. Ωραία. Έχετε πάει στη Σαντορίνη? Λοιπόν, παρόλο που έχω πάει πολλές φορές στη Σαντορίνη και έχω δει έτσι όλα τα γνωστά μέρη όπως η Μεροβίλη, η Καλτέρα κτλ. Θα προτιμήσω το Αμούδι, το οποίο είναι κάτω από τη μία. Έχει πολύ ωραίες παροταβέρνες, αλλά για μπουκές και μόνο από γράφω. Η παραλία. Όχι. Αν δεν έχει πει κανείς για την κόκκινη παραλία, είναι το μένο. Πείτε για την κόκκινη παραλία. Είναι ωραία, είναι κόκκινη παραλία. Έχει όμως και ωραία με κόκκινες πέτρες. Το φαΐ σας άρεσε? And having the same one as 6 other people in this club is a hella don't. Peep gang, come take a look through my telescope. Tryna get girls from a brand, man, you hella won't.